Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Είμαστε μια ομάδα παιδιών από τα σχολεία Γκρουπ Καρακάρι και βρισκόμαστε σήμερα, Παρασκευή 16 Μαΐου 2014, στον πρότυπο βοτανόκηπο του Δήμου Παλαιού Φαλήρου για να έχουμε μια σύντομη συζήτηση με τον συντελεστή του σημαντικού αυτού έργου, δήμαρχο του Παλαιού Φαλήρου, κύριο Διονύση Χατζηδάκη. Εκτός από το έργο του βοτανόκηπου, θα το ρωτήσουμε και για τα άλλα δύο πολύ σημαντικά έργα που είτε έχουν εγκαινιαστεί πρόσφατα, είτε βρίσκονται στο στάδιο της τελικής υλοποίησης. Αυτά είναι το κλειστό γυμναστήριο Φαλήρου και το Θετικό Κέντρο Παιδιών και Ενηλίκων με ειδικές ανάγκες. Γεια σας, καταρχάς ευχαριστούμε πάρα πολύ που δεχτήκατε να μας μιλήσετε. Εμένα με λένε Αρχινά Σαλίκου. Ευελίνα Ζούρη, Μαριάννα Δευτέρα. Μαρίνα Δευτέρα, Ράνη Δευτερέου, Στίβιος Θεοδωρόπουλος, Με τον πατέρα σου έπαιζε τέννις. με τους Κυριακή Καρβονίδη και τη Γιάννα Αυγέλη. Πώς περιμένετε να έχουν τελειώσει τα έργα για την Πότε περιμένετε να έχουν τελειώσει τα έργα για την κατασκευή του κλειστού γυμναστηρίου? Η συμβατική υποχρέωση είναι το Μάιο του 2015. Αλλά με τη συνεχή παρουσία και τους γρήγορους ρυθμούς που δουλεύουμε θα είναι έτοιμο Νοέμβρη με Δεκέμβρη του 2014. Δηλαδή μέσα στη χρονιά. Και όπως ξέρεις δεν είναι μόνο ένα κλειστό γυμναστήριο 1200 θέσεων, είναι 4 γήπεδα τέννις, είναι ένα βοηθητικό γήπεδο ποδοσφαίρου, είναι ένας υποσταθμός της ΔΕΗ γιατί χρειάζεται μεγάλο ρεύμα για να φωτίζει το κλειστό γυμναστήριο και τους προβολείς γιατί τα 4 γήπεδα τέννις έχουν τεράστιους ιστούς για να φωτίζονται, το γήπεδο ποδοσφαίρου, επίσης είναι 2 αποδυτήρια και η διαμόρφωση του περιβάλλοντος χώρου. Είναι ένας χώρος 60 στερμάτων. Πόσα χρήματα θα δοθούν για τη κατασκευή του έργου? Η μελέτη ήταν περίπου 10 εκατομμύρια. Μετά από διεθνή διαγωνισμό πήραμε έκπτωση 40,16 και το έργο θα κοστίσει 6.025.000. Συμπεριλαμβανομένου μέσα σε αυτό και το 23%. Θα υπάρξει πρόβλεψη για μαθητές στο γυμναστήριο και παιδιά γενικώς σε ό,τι αφορά το κόστος, δηλαδή θα πρέπει να πληρώνουν γι' αυτό και σε ό,τι αφορά το ελεύθερο χρόνο του, π.χ. σαν πτωτήρια και εκδοτές. Λοιπόν, το κλειστό γυμναστήριο θα στεγάζει για προπόνηση τις ομάδες που παίζουν σε κατηγορίες μπάσκετ και επίσης θα διατίθεται ο χώρος και για τις ακαδημίες των ομάδων που διαθέτουν παιδιά, δηλαδή που δεν παίζουν, μην το πούμε επαγγελματικά, που δεν παίζουν σε ομάδες και σε αγώνες. Δηλαδή σε ακαδημίες που θα αναδεικνύονται μέσα από αυτές για να παίζουν στις ομάδες μετά. Και θα είναι, δεν θα παίρνουμε χρήματα, θα τα πληρώνει ο Δήμος και θα συντηρεί όλη την εγκατάσταση. Πιστεύετε ότι θα καλύψει τις ανάγκες των κατοίκων και των αθλητικών συλλόγων? Αυτές οι εγκαταστάσεις μαζί με το υπόλοιπο ΔΑΚ πιστεύω ότι θα καλύψει τις ανάγκες. Προτίθεμαι στην πενταετία που έρχεται όπου υπάρχει ελεύθερος χώρος να κάνω ένα μικρό μπασκετάκι, κάτι να κάνω ώστε τα παιδιά στη γειτονιά κάπου να έχουν να πετάξουν την μπάλα, να παίξουν κάποια μπάλα, να κάνουν κάποια αθλητική δραστηριότητα. Τα έξοδα συντήρησης ποιος θα τα καλύψει? Θα τα καλύπτει ο Δήμος. Τα 4 γήπεδα τέννις που προβλέπονται θα είναι μέσα στο γυμναστήριο? Βέβαια, μέσα. Και γίνεται και περίφραξη, αν έχετε πάει καθόλου από εκεί, γίνεται περίφραξη γύρω-γύρω στα 60 στρέμματα. Θα είναι περιφραγμένα για να τα προστατεύουμε και για να τα ελέγχουμε. Πώς καταφέρατε να συγκεντρώσετε τα χρήματα για την υλοποίηση του έργου αυτού? Έκανα ορίμες μελέτες. Στην αρχή η πολιτεία μου είπε ότι δεν είχε χρήματα να τα κάνει.
απευθύνθηκα στην περιφέρεια Αττικής, τον κύριο Βουρό, ένας άνθρωπος που προέρχεται από τον αθλητισμό, τον έπεισα και χρηματοδότησε όλο το έργο η περιφέρεια της Αττικής. Και την ευχαριστώ για αυτή τη μεγάλη συμβολή για να ολοκληρωθεί το έργο. Θα υπάρξει φύλαξη. Βέβαια θα υπάρξει φύλαξη. Όπως θα αντιληφθείτε, όλο το αθλητικό κέντρο θα γίνει ενιαίο. Δηλαδή δεν θα υπάρχουν το παλιό με το καινούριο ενδιάμεσα μετά το στίβο περίφραξη. Δεν θα υπάρχει, θα είναι ελεύθερο, απλώς θα προστατεύεται γύρω-γύρω με την περιφερειακή περίφραξη. Μετά την ολοκλήρωση αυτού του κλειστού γυμναστηρίου, ποια είναι τα άμεσα σχέδιά σας? Τα άμεσα σχέδιά μας είναι πρώτον να κρατήσουμε το Δήμο μας όρθιο, γιατί ξέρετε οι οικονομικές καταστάσεις που περνάει η χώρα μας είναι δύσκολες. Άρα λοιπόν πρέπει να κάνω μια τέτοια σωστή διαχείριση, να έχουμε χρήματα για να μπορεί να λειτουργεί ο Δήμος. Αυτή είναι μια σκέψη που σίγουρα θα την υλοποιήσω, γιατί μέχρι στιγμής ο Δήμος μας έχει ένα πλεόνασμα 7.200.000. Το δεύτερο είναι που αγωνίζομαι και προσπαθώ και φαντάζομαι ότι θα το έχετε μάθει, να φέρω το μετρό στο Τροκαντερό. Είναι μια προσπάθεια που έχει πάρει πάρα πολύ καλό δρόμο, έχει παρουσιαστεί και το σχέδιο στις εφημερίδες και υπολογίζομαι ότι τέλη του 2016 μπορεί να έχει υλοποιηθεί το έργο εάν ενταχθεί στη χρηματοδότηση του ΕΣΠΑ. Που εκεί γίνεται ο αγώνας, να ενταχθεί εκεί για να μπορέσει να υλοποιηθεί. Και είναι ένα έργο απαραίτητο, διότι όλος ο κόσμος που θα πηγαίνει στον υπόδρομο που θα είναι η όπερα, η βιβλιοθήκη, ένας απέραντος περδότοπος και θα μαζεύεται όλη η Αθήνα, κάπως πρέπει να πηγαίνουν και κάπως πρέπει να φεύγουν. Γιατί αν πηγαίνουν όλοι με αυτοκίνητα, δεν θα έχει που να παρκάρει ο κόσμος και θα γίνεται συνοστισμός. Θα περιλαμβάνει πάρκινγκ για τα αυτοκίνητα. Ποιο λέμε, το κλειστό γυμναστήριο το δικό μας. Θα έχει ο καινούριος χώρος 150 θέσεις και άλλες 50 που έχει το παλιό, θα έχει 200 θέσεις μόνιμες. Τι δυσκολίες κυρίως συναντάτε, εκτός βέβαια τις οικονομικές, κατά τη διάρκεια των έργων αυτών? Δεν συναντώ δυσκολίες. Η τεχνική εταιρεία που το έχει αναλάβει το έργο προχωράει, υλοποιεί, έρχονται οι ελεγκτές, μετράνε τι έργο έχει κάνει και υπάρχει και πληρώνεται. Θα υπήρχε πρόβλημα εάν δεν υπήρχε ροή χρηματοδότησης. Αλλά τα χρήματα είναι κατατεθειμένα, ό,τι εργάζεται, ό,τι κατασκευάζει, έρχεται, ελέγχεται και βγαίνει το ένταλμα και πληρώνεται. Έχουμε το έργο, πότε θα ανοίξει τις πόρτες του κοινού? Όπως βλέπετε το έργο έχει τελειώσει. Αλλά δεν ήθελα να κάνω εγγένεια, μια που πέφτει 2-3 μέρες πριν από τις εκλογές. Λοιπόν, το ολοκληρώσαμε, το ετοιμάσαμε και μετά τις εκλογές θα το δώσουμε στα παιδιά, στα σχολεία, να έρχονται να κάνουν μαθήματα, να δούνε ποια είναι τα βότανα, τι θεραπευτικές ικανότητες έχουν, πώς καλλιεργούνται, πώς συντηρούνται και πόσο χρήσιμα είναι στη ζωή των ανθρώπων της πόλεως. Υπήρξε κάποια αντίρρηση σχετικά με τη δημιουργία του Πρωτομαχικού? Ναι, υπήρχαν μια-δυο παρατάξεις στο Δημοτικό Συμβούλιο που θεωρούσε ότι ήταν ένα είδος πολυτέλειας. Εγώ δεν νομίζω ότι είναι πολυτέλεια η γνώση. Λοιπόν, το θεωρώ πολύ θετικό το γεγονός ότι τα παιδιά θα έρχονται, θα μελετάνε και θα καταλάβουν και ποια είναι η αξία των βοτάνων. Διότι όπως καταλαβαίνετε, πολλά φάρμακα που αγοράζουμε από τις φαρμακευτικές εταιρείες, το βασικό υλικό που το φτιάχνουν ξεκινάει από τα βότανα. Και να θυμάστε ότι στην αρχαία εποχή δεν υπήρχαν φάρμακα, δεν υπήρχαν ασπιρίνες, δεν υπήρχαν αυτά τα φάρμακα που ξέρουμε τώρα, όλα γινόντουσαν με τη βοτανολογία.
Στον κήπο που έχει φτιαχτεί θα υπάρχουν και πληροφορίες για κάθε φυτό. Βεβαίως, σε κάθε παρτέρι θα υπάρχει το φυτό που είναι και τι προσφέρει ως βότανο στη χρήση του. Θα υπάρξει κάποιος που να προσέχει μήπως μπει κάποιος και χαλάσει το έργο που έχει. Έχουμε κάνει περίφραξη, όπως θα δείτε, έχουμε κάνει περίφραξη για να προστατεύεται και επιπροσθέτως θα έχουμε και ένα γεωπόνο όποτε έρχεται σχολεία από την υπηρεσία του Πρασίνου που θα τους εξηγεί και θα τους δίνει γνώση για το έργο αυτό που έχουμε κάνει. Η είσοδος θα είναι ελεύθερη για το κοινό. Η είσοδος θα είναι ελεύθερη για το κοινό. Τα πάντα είναι ελεύθερα εδώ. Τα πάντα είναι ελεύθερα. Σε αυτό το πάρκο, το οποίο είναι ένα πάρκο 80 στρεμμάτων. Και σε αυτό το πάρκο έχουμε φυτέψει πάνω από 3.100 δέντρα και τα βλέπετε τώρα. Και έχουμε και 27.000 τετραγωνικά μέτρα γκαζόν. Το οποίο ξέρετε, φανταστείτε ότι αυτό το πάρκο τι συντήρηση έχει. Να κουρεύεται το γκαζόν, να ποτίζονται τα δέντρα, να λιπαίνονται, να κλαδεύονται και όλα αυτά. Αλλά όπως θα δείτε μόνοι σας, θα αντιληφθείτε εάν είναι ένα πραγματικό πάρκο χρήσιμο για τον κόσμο ή όχι. Οι πόρτες του βοτανόκηπου θα είναι ανοιχτές και για φοιτητές που θα έρχονται εδώ για να κάνουν μελέτες σχετικά με τη γεωμετρία. Το πρωί θα ανοίγει, θα κλείνει το μεσημέρι, θα ξανανοίγει το απόγευμα και θα ξανακλίνει το βράδυ. Υπάρχει σκέψη κάποια στιγμή να συμπεριληφθούν στο βοτανόκηπο και φυτά προερχόμενα και από άλλες χώρες. Ναι, έχουμε πάρει και φυτά που είναι από άλλες χώρες. Βεβαίως έχουμε πάρει. Αλλά όσο επιτοπλίστων είναι βότανα τα οποία φυτρώνουν και υπάρχουν στην ελληνική επικράτεια, στη χώρα μας. Τα βότανα που είναι εδώ πέρα ευτυχμένα θα μπορούν να χρησιμοποιούνται και για φάρμακα, όπως... Εμείς δεν έχουμε μεγάλη ποσότητα, δεν είμαστε βιομηχανία εδώ. Εμείς δείχνουμε το είδος κάθε βοτάνου και τι θεραπευτική αγωγή έχει. Και υπάρχουν και φυτά τα οποία τα χρησιμοποιούμε στο φαγητό μας. Δάφνες, πώς το λένε αυτό που βάζουν στα φυτά, πώς το λένε, τα ξεχνάω τώρα. Όχι το... Ρίγανη, λιόσμο. Ρίγανη, λιόσμο, φασκόμηλα, λεβάντες. Μπράβο, λεβάντε. Ναι. Γίνεται να φτιάξετε το πάρκο για ανθρώπους με ειδικές ανάγκες. Όπως καταλαβαίνετε, πρέπει να κοιτάξουμε και τα παιδιά που έχουν κινητικά προβλήματα. Διότι δεν είναι και αυτά παιδιά ενός κατώτερου Θεού. Πρέπει να έχουν μία πρόσβαση, να μπορούν να βγουν από το σπίτι τους, να κάνουν κάπου, να δούνε το περιβάλλον, να ξεκουραστούν και να αλλάξουν και εικόνα. Και γι' αυτόν τον τρόπο, γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν, κάναμε αυτό το χώρο, τον οποίο να έχετε υπόψη σας, θα τον εμπλουτίσω ακόμη με όργανα, θα κάνω και ένα μικρό μπάσκετ, ώστε με τα αμαξίδια τους ορισμένα παιδιά να μπορούν να πηγαίνουν, να παίζουν, να κάνουν λίγο αθλητισμό. Από πού βρέθηκαν τα χρήματα για αυτό το πάρκο? Και αυτό το πάρκο που λέμε στην Αγία Σκέπη, γιατί έχει τη δυνατότητα να δεχτεί και παιδιά με κινητικά προβλήματα, τα πλήρωσε εξ ολοκλήρου Αττικών Μετρών. Ήταν ένα αίτημα, διότι μας έχουν κόψει πεζοδρόμιο για να περάσει το τραμ και ως εκ τούτου έπρεπε ανταποδοτικά κάτι να κάνει για το φάληρο. Και σκέφτηκα ότι αυτό έπρεπε να αξιοποιήσω. Και έτσι έγινε και δεν πληρώσαμε ούτε €1. Προβλέπονται άλλα έργα στο Δήμο για ανθρώπους με ειδικές ανάγκες? Θα προσπαθήσω να φτιάξω μια καλή προσβασιμότητα προς την παραλία για να μπορούν και οι άνθρωποι με ειδικές ανάγκες να μπορούν να κάνουν τον μπάνιο τους. Ήδη έχω κάνει ράμπες
Αλλά πρέπει να βρω έναν τρόπο από εκεί που σταματάει η ράμπα και αρχίζει η άμμος, πώς θα πλησιάζουμε μέχρι τη θάλασσα. Έχω βρει ένα υλικό το οποίο θα το προσαρμόζω. Είναι κάτι ειδική διάδρομη με ισχυρό πλαστικό και θα το βάζουμε να κατεβαίνουν και να υπογράφουν, να πηγαίνει το αμαξιάκι μέχρι εκεί και οι γονείς, οι συγγενείς και τέτοια να βοηθούν τον άνθρωπο να μπαίνει στη θάλασσα. Δεν είναι κάτι εύκολο, είναι αρκετά δύσκολο, αλλά θα το προσπαθήσουμε. Τι διαφορά έχει αυτό το πάρκο από τα υπόλοιπα? Αυτό το πάρκο πρέπει να είναι απλωτό, άνετο, για να μπορούν να κινούνται τα καρότσια. Δεν πρέπει να είναι πυκνό, δεν πρέπει να έχει στενά δρομάκια, πρέπει να είναι άνετο για να μπορεί να κινούνται τα καροτσάκια και να κάθονται στους χώρους που επιλέγουν. Θέλω να σας κάνω μια ενημέρωση σχετικά με το τι περιέχει όλο αυτό το project που έκαναν οι μαθητές μας. Να σας πούμε ότι συμμετείχαν 300 παιδιά των φροντιστηρίων της Σχόλας Γκ. Κανακάρη, τα οποία φυσικά είναι και παιδάκια που φοιτούν στα δημοτικά, στα γυμνάσια και στα λύκεια του Δήμου Παλαιοφαλίου. Όλο αυτό το project είναι καθ' ολοκληρία αφιερωμένο στο Παλαιό Φάληρο, σε όλες τις δραστηριότητες, τους χώρους ψυχολογίας και αναψυχής, σε όλες τις δομές εκπαιδευτικού αλλά και κοινωνικού περιεχομένου που έχετε φτιάξει σε βάθος χρόνου όσο το διάστημα είσαστε δήμαρχος και που προσφέρετε στους δημότες. Τα παιδιά πραγματικά ανταποκρίθηκαν σε αυτό το έργο με πάρα πολύ μεγάλη χαρά, γιατί θέλω να πω πως και εμείς που το ζήσαμε από κοντά, εγώ ως υπεύθυνη σπουδών του φροντιστηρίου, οι καθηγήτριες που τα βοήθησαν, αυτό που εισπράξαμε ήταν ότι πραγματικά είναι τόσο χαρούμενα που ζουν σε αυτό το Δήμο, που πραγματικά προσφέρει τόσο πολλά και που είναι ένας από τους πραγματικά πιο ανθρώπινους Δήμους της Αττικής, παρά τα όσα προβλήματα αντιμετωπίζουμε τα τελευταία χρόνια. Το project αυτό λοιπόν είναι αποτυπωμένο σε μακέτες, ένα επί ένα, άλλα είναι τρισδιάστατα από αυτά, άλλα είναι μονοδιάστατα. Όλα τα έργα αυτά απεικονίζουν όλα αυτά που σας είπα και έχουν και σχόλια των παιδιών πάνω σε αυτά τα έργα. Επίσης, αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι η προβολή αυτής της δουλειάς δεν θα μείνει σε εμάς μόνο, αλλά μέσω του αναγνωρισμένου παγκοσμίως φορέα Cambridge, του Πανεπιστημίου του Cambridge, θα ανέβει στο site ένα προς ένα, θα ανεβάσουν όλα αυτά τα project, τα οποία πραγματικά θα έχουν τη δυνατότητα να τα θαυμάσουν πολίτες από όλο τον κόσμο. Και μέσα από τα projects αυτά, φυσικά, θα θαυμάσουμε και τα έργα που μπορεί να πραγματοποιήσει ένας άνθρωπος με όραμα όταν πραγματικά θέλει να πετύχει το σκοπό του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και την κυρία Δικέντρου που μας συστάθηκε σε όλη αυτή τη διαδικασία, εσάς πάνω απ' όλα, και να σας δώσουμε ραντεβού στις 21 του μηνός Μαΐου στην έκθεση στο Φλίσβο για να την εγκαινιάσετε όπου να είστε κοντά μας όπως είσαστε πάντα. Θα ήθελα όμως αυτή την καταπληκτική προσπάθεια που κάνετε να προσθέσετε και τον κινηματογράφο. Το πάρκο για τα σκυλιά έχει μεγάλη σημασία ότι φτιάξαμε ένα ειδικό χώρο ώστε οι φιλόζωοι να φέρνουν τα σκυλιά τους και να μην ενοχλούν τους άλλους. Να περάσετε και τη μαρίνα του Φλίσβου, γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε την καλύτερη και την καθαρότερη μαρίνα του Μεσογείου. Όταν λέω καθαρότερη εννοώ από πλευράς νερού. Γιατί ξέρετε, όταν υπάρχουν καράβια σε μία μαρίνα, ρυπαίνουν το περιβάλλον, το θαλάσσιο περιβάλλον. Είναι όμως έτσι φτιαγμένο που εξασφαλίζουν τα απόβλητα να μην πέφτουν στη θάλασσα. Και είναι μεγάλη υπόθεση αυτή. Όπως και η τροφοδοσία με πετρέλαιο γίνεται από ειδικούς κρουνούς, που δεν μπορεί, ξέρετε, να γίνεται ένα λάθος και να γεμίσουμε πετρέλαια στην περιοχή. Εγώ συγχαίρω τους ανθρώπους που δημιουργούν. Και αυτό είναι μεγάλη υπόθεση, ένα φροντιστήριο ξένων γλωσσών να πετάξει από το στενό του κύκλο και να δείξει ότι μπορεί να φτάσει ακόμη πιο μακριά. Το γεγονός ότι αυτό το project το προβάλλεται και θα πάει και στο Cambridge δείχνει ότι τα παιδιά, τα σημερινά,
έχουν δυνατότητες και δίνουν ελπίδα σε αυτή τη χώρα που τόσο πολύ δοκιμάζεται. Σας ευχαριστώ, παιδιά. Ευχαριστώ και όλους. Σωστά. Εντάξει. Audio Jungle.